ΣΕΡΓ Δράμας και Άρτεμις Δράμας. Ελάτε να γνωρίσετε τον Αθλητικό Σύλλογο Ρυθμικής Γυμναστικής Δράμας και ζήστε την εμπειρία του αθλήματος που χτίζει δημιουργικότητα, πειθαρχία, διασκέδαση, ενδυναμώνοντας μυαλό και σώμα. Τμήματα ρυθμικής, αισθητικής και γυμναστικής για όλους σε όλες τις ηλικίες. Τμήματα για παιδιά από 3 ετών. Τμήμα επίλεκτων. Τμήμα προαγωνιστικό. Τμήμα αγωνιστικό πρωταθλητισμού. Πιστοποιημένες προπονήτριες ΤΕΦΑ με άδεια ασκήσεως επαγγέλματος και αγάπη προς το κάθε παιδί. Σημαντικές νίκες σε πανελλήνιες, πανευρωπαϊκές και παγκόσμιες διοργανώσεις αλλά και σε φεστιβάλ. 5η συνεχόμενη χρονιά νίκη σε πανελλήνια πρωταθλήματα ρυθμικής αλλά και αισθητικής, κερδίζοντας τα μόρια για την εισαγωγή στα πανεπιστήμια. Γίνε και εσύ μέλος της οικογένειας του ΣΕΡΓ Δράμας και ζήσε την εμπειρία της ομάδας μας. Αθλητικό Πολιτιστικό Κέντρο Κραχτίδη στη Δράμα. Εθνικό Στάδιο Δράμας Αλέκος Φρούσιος. Γυμνάσιο Προσοτσάνης. Έναρξη προπονήσεων 1 Σεπτεμβρίου. Εγγραφές όλο το χρόνο.